Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ από την κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω τα αγαπημένα κουλουράκια του εγγονού μας του Μιχάλη. Είναι νηστίσιμα κουλουράκια με χαρουπόμελο, με πορτοκάλι και επικάλυψη αμυγδάλου. Είναι εύκολη συνταγή, νηστίσιμη συνταγή. Φίλες μου, πρέπει έτσι να κουδουνίζουν. Νηστίσιμα, άκους τι ωραία που ακούετε. Έχω χάσει όλη την υγρασία τους, είναι πράγματι κουλουράκια. Ελαφρά γλυκά, μυρωδάτα από το χαρουπόμελο. Χαρουπόμελο, βανίλια, χυμό γνήσιου πορτοκαλιού. Άντε Μιχάλη μου. Τα υλικά μας είναι 250 γραμμάρια ζάχαρη. Είναι ένα φλιντζάνι. 150 ml ελαιόλαδο. Είναι 3 τέταρτα του ποτηριού. 150 ml σπορέλαιο. Μπορούμε να βάλουμε μόνο σπορέλαιο ή μόνο ελαιόλαδο 300 ml. Αλλά τούτη αναλογία κάνει τα πιο ωραία τα κουλουράκια μας τούτα. Από την δική μου εμπειρία, εσείς φίλες μου, ό,τι έχετε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Επομένως θέλουμε σελάδι 300 ml. 150 ml γνήσιο χυμό πορτοκαλιού. Είναι 3 τέταρτα του ποτηριού. 5 κουταλιές χαρουπόμελο. Είναι 50 ml. Είναι σιρόπι χαρουπιού. Θέλουμε 2 κουταλιές κονιάκ. Είναι 20 ml. Ένα φακελάκι βανίλια, 5 γραμμάρια, ένα κουταλάκι μαγειρική, σόδα, είναι 5 με 6 γραμμάρια. Από το φίλο μας τον Καουρί. Ναι. Ένα κουταλάκι γεμάτο baking powder, 8 γραμμάρια. Ένα κουταλάκι κανέλα αλεσμένη, 3 γραμμάρια. Μισό κουταλάκι μοσχοκάριδο, 1-2 γραμμάρια. Αλεσμένο και αυτό. Αλεσμένο και αυτό. Και μια πρεζούλα αλάτι. Και τέλος έχουμε το αλεύρι, θέλουμε περίπου 4 φλιντζάνια, είναι 600 με 650 γραμμάρια. Δεν θα το πάρει όλο φίλες μου, αλλά θέλω να το έχω κοντά μου. Και φρέσκα αμύγδαλα με τη φλούδα, αλεσμένα 140 γραμμάρια, έναν ποτήρι. Είναι ούτε πολύ λεπτά, αλλά ούτε και χοντρά αλεσμένα. Θα δείτε πώς θα γίνει η διαδικασία. Και ετοιμαζόμαστε, Μιχάλη μου, να κάνουμε τούτα τα όμορφα νηστίσιμα κουλουράκια. Αν ήταν και ο μικρός Μιχάλης, ήταν να με βοηθήσει σίγουρα, του αρέσει. Δεν πειράζει να τα κάνουμε και θα το στείλουμε. Πρώτα θα βάλουμε τη ζάχαρη μας, πάει. Η ζάχαρη είναι 250 γραμμάρια, ένα φλιντζάνι. Θα βάλουμε 150 ml ελαιόλαδο, 3 τέταρτα του ποτηριού. 150 ml σπορέλαιο, 3 τέταρτα του ποτηριού. Και θα τα χτυπήσω στο χέρι. Απλώς να ενωθούσει. Είναι πολύ ωραία. Να κατέβουμε έτσι μέχρι να ενωθεί η ζάχαρη μαζί με το λάδι μας. Άρα δεν θα διαλυθεί τώρα η ζάχαρη. Όχι, δεν χρειάζεται. Εγώ έτσι τα κάνω και δεν ξέρω τι φίλες μου. Είναι κέι, είναι κουλουράκια. Τώρα ένα κουταλάκι σόδα μαγειρική πάει στο χυμό. Πάει στο χυμό, θα ανακατεύουμε πάνω από τη λεκάνη φίλες μου, γιατί θα μας αφρίσει. Να μην χυθεί έξω. Να μην χυθεί έξω. Το άφησε. Άφησε. Και θα πάει στα υπόλοιπα υλικά. Θα βάλουμε το κονιάκ. Συνεχίζεις να ανακατεύεις. Το χαρουπόμελο μου. Πάει και το χαρουπόμελο. Δίνει χρώμα και γεύση. Χρώμα και γεύση. Είναι εξαιρετικά, είναι ωραία. Το πάει και κανέλα. Πόσο κανέλα θα βάλεις? Πάει και ένα κουταλάκι. Ένα κουταλάκι κοφτό. Κοφτό περίπου. Μέχρι τα χείλη. Ναι, κοφτό. Κανέλα. Είναι 2 με 3 γραμμάρια. Μισό κουταλάκι μουσκοκάριδο. Λιγότερο να πω. 1 γραμμάριο. Τούτα χρειάζονται για να δώσουν την ωραία μυρωδιά σε τούτα τα όμορφα μπισκότα. Άντε, πάει και βανίλια. Το έχουμε γεμίσει αρώματα. Και ένα φακελάκι βανίλια 5 γραμμάρια. 5 γραμμάρια. Ναι. Και θα βάλεις και ένα κουταλάκι baking powder. Καλά γεμάτο, 8 γραμμάρια. Άντε τώρα πάμε με το αλεύρι. Αν φίλες μου δεν έχετε για όλες τις χρήσεις αλεύρι, μπορείτε να βάλετε φαρίνα. Στα κουλουράκια προτιμώ ή φαρίνα ή για όλες τις χρήσεις. Αλλά και ζαχαροπλαστικής να βάλεις, πάλι θα γίνει η δουλειά σου. Πήγε λοιπόν και μία πρέζα αλάτι. Συνεχίζουμε με το αλεύρι. Ρίχνουμε λίγο και ζυμώνουμε. Με το χέρι δεν μπορείς διαφορετικά. Δηλαδή το έναν υλικό πάει πίσω από το άλλο. Δεν εγκαθυστερούν. Απλώς να ενωθήσει. Είδες που το χαρουπόμελο είναι το ωραίο χρώμα πήρε και την κανέλα και το γαρίφαλο. Δεν τι ωραίο χρώμα. Το χαρουπόμελο δίνει και ωραία γεύση. Λίγο το αλεύρι.
Πάμε προς το τέλος. Ξεκολλήσουμε από τα χέρια μας Ναι. και να δούμε. Πρέπει να έχουμε καθαρά χέρια για να ξέρουμε ότι είναι έτοιμη, διότι άμα έχει πάνω ζύμη, κολλά και η υπόλοιπη που είναι μέσα στην λεκάνη και δεν μπορείς να Και καταλάβεις. παρασύρεσαι και προσθέτεις αλεύρι. Ακριβώς. Και στο τέλος βγαίνει πολύ σφιχτή η ζύμη. Αυτό που λες. Να καθαρίσουν και τα χέρια μας και να Και ξέρουμε τη πώς. ρίχνεις στο χέρι σου για να καθαρίσεις το χέρι. Να μπει και το άλλο το χεράκι, με τα δύο χεράκια θα κάνουμε κουλουράκια σήμερα. Δεν λένε οι εγγονοί μου να σας το τραγουδήσει οι φίλες ήταν μου. εδώ η Μαρία. Κρυ Μαρία, θα σας το τραγούδα, ιδίως κουλουράκια. Αχ, έγινε και τούτο. Εντάξει. Δεν θέλει ακόμα λίγο. Άμα σχεδόν μπήκε και όλο το αλεύρι. Το αλεύρι είναι καλά να ζυγίζεται. Ναι, έχω το ζυγισμένο το αλεύρι μου. Πάντα μπορείς να χρειαστεί λίγο περισσότερο ή λιγότερο αλεύρι. Εξαρτάται που το αλεύρι. Διότι έχει αρκετά υγρά η συνταγή και δεν θα είναι όλα στην τρίχα ζυγισμένα. Ακριβώς. Έτσι καλύτερα να έχουμε λίγο παραπάνω αλεύρι για να μπορούμε να κάνουμε όμορφα τη δουλειά μας. Τελειώσαμε. Και να δείτε τώρα που θα πλάσουμε τα κουλουράκια μας. Θέλει να ξεκουραστεί καθόλου. Όχι, αλλά να το αφήσω να μαζέψω τα διάφορα σκεύη που χρησιμοποίησα. Γίνονται αρκετά. Άρα μέχρι να πλύνεις και να πάνε στη θέση τους τα χρησιμοποιημένα σκεύη θα φύγουμε τη ζύμη λίγο να ξεκουραστεί. Ακριβώς. Δηλαδή κανένα 10 λεπτά. Όσο μου πάει. Και μετά θα συνεχίσουμε. Μπήκε λοιπόν και σχεδόν όλο το αλεύρι, έμεινε ένα κουταλάκι. Περίπου είναι 30 γραμμάρια το κάθε. Σοτάκι. Είναι μπισκότο, είναι κουλουράκια. Α, ναι. Κουλουράκια. Άρα. Είναι διαφορετικά, να τα ξεχωρίζουμε. Άλλον το μπισκότο, άλλον το κουλουράκι, άλλον το κουλούρι. Τούτα είναι κουλουράκια. Άρα θα προσπαθήσεις να είναι όλα Περίπου 30 γραμμάρια το καθένα. Ακριβώς. Πάμε, ρολάρουμε έτσι, τόσο. Εν τω μεταξύ, εδώ έχω βάλει μια μπετσέτα βρεμένη για να κολλήσει πάνω εύκολα το αμύγδαλο. Διότι την ευκαιρία να υγραθεί και να κολλήσει και όταν το τρώμε να μην πέφτει το αμύγδαλο. Η πετσέτα είναι βρεμένη. Τούτα είναι πειράματα δικά μου, είναι τέχνες δικές μου ότι άμα βρέξω την πετσέτα και βάλω πάνω τα όμορφα αμύγδαλα, κολλούν πιο καλά επειδή έχει υγρασία, παίρνουν και αμυγδαλόκουνες μια υγρασία. Δεν θέλω να τα λείψω από πάνω και να μου σπάσουσει. Προτιμώ έτσι. Κάτι άλλο, να έχουν περίπου το ίδιο βάχος παντού, να μην έχουν μυτούλαν έτσι στην ακριά. Τούτη είναι να καεί. Άρα να είναι διάκρες φλατ, επίπεδες, Ακριβώς. να μην είναι λεπτή μύτη διότι θα καεί στο ψήσιμο. Θα καεί στο ψήσιμο και μικρές λεπτομέρειες που πρέπει να τις προσέχουμε. Και η βρεγμένη μαντιλιά είναι στραγγισμένη βέβαια, θα την βάλουμε να τρέχουν τα δεν νερά. έχει νερό. Ναι. Δεν τρέχουν νερά, απλώς είναι βρεγμένη. Βρεγμένη και στραγγισμένη και προσθέτω λίγο το αλεσμένο μου αμυγδάλο πάνω. Είδες το τι ωραία που κολλά. Ναι, Μιχάλη, ναι, είδες ναι, τι ωραία ναι, που ναι. κολλά. Παίρνει το σχήμα του, είναι ένα πέταλο. Ρολάρω πάνω. Ωραία. Φτιάξτε τα όλα και να έρθω να συνεχίσουμε. Έχουμε δύο δίσκους. Θα γεμίσουν δύο Δύο δίσκοι. δίσκοι, ναι, γίνονται αρκετά. Πάω να ανάψω το φούρνο στους 170 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Στον αέρα. Ο φούρνος μας είναι άδειος από τα φσιά. Θα τον ανάψουμε στον αέρα στους 170 βαθμούς Κελσίου. Εδώ. Μάλιστα, 170 βαθμοί Κελσίου. Και θα τη χαμηλώσουμε γρήγορα. Και 165 λέει η Λίζα. Γέμισε ο πρώτος δίσκος. Πόσα έβαλες για να δω. 4 επί 5, 20. 20. Πάει στο φούρνο το πρώτο ταψί, στη μέση του φούρνου. Εντάξει, μπήκε σωστά. Μετά από 7 λεπτά στο φούρνο, σχεδόν το ένα να κουμπά το άλλο. Έχουν αρχίσει να μυρίζουν, είναι εξαιρετικά. Η Λίζα φτιάχνει τα υπόλοιπα. Είδες πότε τι ωραία που κολλά. Ναι, ναι. Μετά από 10 λεπτά στο φούρνο, χαμηλώσαμε τη θερμοκρασία στους 160 και ψήνονται σε περίπου μισή ώρα. Θα δούμε. Κρατάτε και από το φούρνο σας. Στα 20 λεπτά χαμηλώσαμε τη θερμοκρασία στους 150. Τα κουλουράκια μας μυρίζουν υπέροχα, έχουν φουσκώσει ελαφρώς, πλησιάζουν στο τέλος του ψησίματος και θα τελειώσουμε σε 5-6 λεπτά. Στα 30 λεπτά έχουν ψηθεί, λέει η Λίζα. Θα τα βγάλει κατευθείαν από το φούρνο, δεν θα περιμένει άλλο. Και να ανεβάσουμε τη θερμοκρασία στους 160 τώρα. Να μπουν τα Η επόμενα. δεύτερη φουρνιά αρχίσουμε με 160 αντί σε 170. Είναι ζεστός ο φούρνος μας. Πάμε λοιπόν να φουρνίσουμε το δεύτερο ταψί. Ωραία. Ωραία. Σε μισή ώρα πάλι. Σε μισή ώρα έχουν ψηθεί και αυτά
ο δεύτερος μας δίσκος και σβήνουμε το φούρνο και θα τα Και βγάλουμε. ξεφουρνίζομαι. Νηστίσιμα κουλουράκια με χαρουπόμελο. Γιορτινά, φίλες μου, για τον Αύγουστο. Με πορτοκάλι και αμύγδαλα. Μυρωβάτα, γιορτινά. Εμείς φάγαμε ήδη από ένα. Και εσείς να είσαστε εδώ, φίλες μου. Θα τρώγατε από τρώγατε ένα. από αυτά τα ωραία. Ετοίμαστα όλα για μια φωτογραφία. Να κρυώσουν πρώτα, να μπορέσουν θα να τα περιμένουμε, βάλουν. εντάξει. Είναι έτοιμα τα νηστίσιμα ουλουράκια με γνήσιο χυμό πορτοκαλιού, χαρουπόμελων και αμύγδαλο. Να τα δοκιμάσει ο Μιχάλης Και η Ελίζα. και η Ελίζα, κάντε τα και εσείς φίλες μου. Πραγματικά είναι υπέροχα. Μυρωδάτα, αφράτα, κουλουράκια από την Ελίζα. Με όλες τις πληροφορίες για να έχετε όλη επιτυχία. Έλα Λίζα. Άντε μάνα μου. Φίλες μου, πρέπει έτσι να κουδουνίζουν. Αν δεν κουδουνίζουν να τα αφήσουν μέσα στο σβηστό αλλά ζεστό φούρνο μέχρι να χάσουν την υγρασία τους και να κουδουνίζουν, όπως λέει η Λίζα. Έτσι, πρέπει να είναι έτσι αυτά τα όμορφα κουλουράκια, όπως σας τα δείχνω. Φίλες και φίλοι μου, ακόμα μια συνταγή από μένα για όλους εσάς και ιδίως αφιερωμένων στο μικρό μου εγγονό Μιχάλη που ήταν ιδέα δική του να τα βάλω στο κανάλι. Μιχάλης το απολαμβάνει. Ακού, πράγματι κουλουράκια. Κουλουράκια εύγευστα. Like για να μπει στα αγαπημένα σας και να δείτε ξανά τη συνταγή, να τη φτιάξετε ακριβώς όπως σας δείχνει η Ελίζα για να έχετε σίγουρη επιτυχία. Τούτον το ωραίο αμύγδαλο που καβουρδίστηκε καβουρδίστηκε στο φούρνο Μαζί με τα κουλουράκια όταν ψήνονται. του έδωσε μια ιδιαίτερη γεύση. Μας Καλό παρακολουθεί. καλοκαίρι φίλοι και φίλες. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Πολύ σας ευχαριστούμε για τα θερμά σας σχόλια. Πολύ σας ευχαριστούμε που μας συναντάτε και μας εκφράζετε την αγάπη σας. Σας αγαπάμε και εμείς. Να είστε όλοι καλά. Είναι πράγματι πάρα πολύ ωραία. Μην αμελήσετε να τα φτιάξετε. Φτιάξτε τα και θα το διαπιστώσετε. Σίγουρα.